Hero 2. Τι κάνεις ο Γιάννη εκεί? Αυτό γιατί το αφήσατε εκεί πέρα? Ανέβα από πίσω από το παράθυρο, ανέβα. Για έλα το λίγο από πίσω. Όχι, από τον τοίχο. Παραπονεμένο. Τι τραβάς? Βιδίου. Χαμός. Λάκα μπορούμε. Ξέρεις πώς μπορούμε να το κάνουμε να παίρνω όλα. Ξέρεις πώς μπορούμε να το κάνουμε να παίρνω όλα. Εγώ δεν το προσγείωσα, Λοιπόν, για πάρε και μας μία, όχι μόνο τα μοντέλα, και από πίσω εμείς. Τι το βάλατε εδώ, Άστα κάτω τώρα και τραβά τη φωτογραφία. Εμείς να φαίνομαι στο αεροπλάνο. Δεν μπορείς να το βάζεις σε μια καρέκλα να βγάλει και αυτόματα. Σπίτι. Ας τι δεν είναι, σπίτι για να μένει. Ας βγάζεις κάτω, δεν βγάζεις. Φωτομετρεί εμάς και τραβάει κάτω. Φωτομετρεί το φως από... Τραβάω βίντεο, συνεχώς όλη αυτή την ώρα. Δεν έχω καθίσει καθόλου. Δεν είμαστε μέσα, αυτό νομίζουμε. Σταματήστε ρε παιδιά. Όχι, εμάς θέλουμε να Αφού σου είναι βρυγόνιο. Είμαστε ανάμεσα στα δύο βουνά, έλα, σταμάτα. Κάτα υπάρχει εκεί. Κοίτα πως κάνει. Ναι. Να κάνω μια ράση. Δηλαδή κάποτε Πώς πρέπει θα να πάρεις πάρω και να να μας κάνω πάρει 125 όλους μηχανάκι. μαζί να είσαι και εσύ μέσα. Είναι 125. Και να το χάρεις να στείλεις. Είναι τουράκι. Ναι ρε παιδί μου, τίποτα. Γκέγκ, τίποτα. Καμιά χαρά, Γιατί αν έχεις ποδήλατο, κάνεις τη διαδρομή, αλλά μόνο διαδρομή. Δεν έχεις το χρόνο να καθίσεις, να ράξεις, να κοιτάξεις, Απάνω, εκεί είμαστε. Έρχεται κι άλλος. Ναι. Άντε, έλα. Ποιος είναι? Ο Λούκα. Ποιος είναι ο Λούκα? Τώρα πες του τι, τώρα τι θα κάνεις. Ποιος είναι ο Λούκα? Φάγαμε τα αρνί και φεύγουμε. Τώρα που βγάζεις Και τρένος και αέρας,